αγγίξει. Μακάριος όποιος του ξεθάψει το τσεκούρι από το χώμα. Μακάριος όποιος του κρατάει πηδάδα. Μακάριος όποιος του ανοίγει την πόρτα. Το τσεκούρι. Έφυγε και δεν του έδωσα το τσεκούρι. Δεν υπάρχουν θεοί στους ουρανούς. Χτύπα κι άλλη μια φορά. Κάτι πρέπει να συνέβη. Έτσι φωνάζει στον ύπνο της. Είναι άντρες μες στο σπίτι. Μα όλες οι πόρτες είναι απανωμένες. Άκουσα άντρες να μπαίνουν μέσα. Είναι φωνιάδες. Φωνιάδες είναι μες στο σπίτι. Τι είναι αυτό. Δεν βλέπετε λοιπόν. Εκεί στην πόρτα στέκεται κάποιος. Είναι η Ηλέκτρα. Ναι, αυτή είναι. Η Ηλέκτρα. Η Ηλέκτρα. Γιατί δεν μιλάς λοιπόν. Ηλέκτρα. Ηλέκτρα. Γιατί δεν μιλάς. Πηγαίνω έξω. Πάω να φέρω άντρες. Άνοιξέ μας την πόρτα. Ηλέκτρα. Ηλέκτρα. Άσε μας να μπούμε μέσα. Ηλέκτρα. Κάντε πίσω. Ο Αίγιστος. Ο Αίγιστος. Πίσω στο δωμάτιό μας. Γρήγορα. Ο Αίγιστος έρχεται από την αυλή. Ο Αίγιστος. Αν μας δει, αν έχει κάτι γίνει στο σπίτι, θα μας σκοτώσει. Πίσω. Πίσω. Κάντε πίσω. Πίσω. Φως! Φως! Δεν είναι κανείς εδώ για να φωτίσει. Κανείς δεν κουνιέται από αυτούς τους αχρίους. Ο λαός δεν ξέρει τι θα πει πειθαρχία. Ποια είναι αυτή η φοβερή γυναίκα. Έχω απαγορεύσει να με πλησιάζουν άγνωστο πρόσωπο. Τι, εσύ, ποιος σου είπε να έρθεις να με προϋπαντήσεις. Δεν επιτρέπεται να φωτίσω. Λοιπόν, εσένα σε αφορά η είδηση περισσότερο από όλους. Πού θα βρω τους ξένους που φέραν τα νέα για τον Ορέστη. Μέσα. Εκεί βρήκαν μια καλοσυνάτη κοδέσποινα και διασκεδάζουνε μαζί της. Και το λένε λοιπόν στα αλήθεια ότι πέθανε. Το λένε καθαρά, χωρίς αμφιβολίες. Ο αφέντη μου. Δεν το λένε μόνο με λόγια, όχι. Με ολοζώντανα σημάδια το μαρτυράνε. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Τι έχει η φωνή σου, τι σε έπιασε και που μιλάς όπως μ' αρέσει, τι τρεκλίζεις έτσι πέρα εγώ με το φως σου. Είναι μόνο το ότι έμαθα να είμαι συνετή. Και στο πλευρό εκείνων που είναι δυνατότερο. Μου επιτρέπεις να πάω μπροστά με το φως μου να φωτίσω. Ως την πόρτα, τι χορεύεις έτσι, πρόσεξε. Εδώ, τα σκαλοπάτια. Μην πέσεις. Γιατί δεν έχει φως εδώ, κι είναι εκείνη εκεί μέσα. Αυτοί, κύριε, είναι που περιμένουν να σε δουν. Κι εγώ, που τόσες φορές ενόχλησα με την αυθάδη και αδιάκριτη παρουσία μου, έμαθα επιτέλους να αποσύρωμαι τη σωστή στιγμή. Α! Βοήθεια, φωνιάδες! Βοηθήστε τον αφέντη! Φωνιάδες! Με σκοτώνουν! Δεν μ' ακούει κανείς! Κανείς δεν μ' ακούει! Ο Αγαμέμνονας ακούει! Αλίμονά μου! Ηλέκτρα! Αδερφή, έλα μαζί μας. Ο αδερφός είναι μες στο σπίτι. Ο Ορέστης είναι αυτός που το έκανε. Έλα, στέκεται στην είσοδο. Όλοι είναι γύρω του και του φιλούν τα πόδια. Όλοι αυτοί που μισούσαν τον Αίγιστο από καρδιάς ρίχτηκαν στους άλλους. Παντού, σε όλες τις αυλές, κοίτονται νεκροί. Όλοι όσοι ζουν έχουν αίματα πάνω τους. Έχουν πληγές. Και ωστόσο,
Όλοι λάμπουν. Όλοι αγκαλιάζονται και αλλάζουν. Ψυχή πυρσή έχουν ανάψει. Δεν ακούς λοιπόν. Αν ακούω τη μουσική, από μέσα μου βγαίνει. Οι χιλιάδες που κρατούν πυρσούς και που με τα βήματά τους, τα τέλειωτα μυριάδες βήματά τους κάνουν τη γη να βροντάει υπόκοφα. Όλοι περιμένουν εμένα. Το ξέρω πως όλοι με περιμένουν, γιατί πρέπει πρώτη εγώ να μπω στον κύκλο του χορού κι εγώ. Δεν μπορώ. Ο ωκεανός, ο τρομερός εικοσάδιπλος ωκεανός, πλακώνει με το βάρος του όλα μου τα μέλη. Δεν μπορώ να σηκωθώ. Δεν ακούς λοιπόν. Τον κρατούν στα χέρια τους. Εμείς είμαστε κοντά στους θεούς. Εμείς που φτάσαμε στο τέλος. Περνούν από μέσα μας σαν του σπαθιού την κόψη, οι θεοί. Όλων τα πρόσωπα έχουν αλλάξει. Τα μάτια τους και τα γέρικα μαγουλά τους λάμπουν από τα δάκρυα. Όλοι κλαίνε, δεν ακούς. Πόσο καλή είναι οι θεοί. Καλή στα αλήθεια. Αρχίζει καινούρια ζωή για σένα και για μένα. Για όλο τον κόσμο. Οι θεοί. Αλλά το μεγαλείο τους δεν είναι για εμάς πάρα πολύ. Έσπηρα σκοτάδι και έδρεψα χαρά και ειδονή. Ήμουν ένα μαύρο κουφάρι ανάμεσα στους ζωντανούς και τούτη την ώρα. Είμαι η φωτιά της ζωής. Και η φλόγα μας καίει τη σκοτεινιά του κόσμου. Οι θεοί που είναι τόσο καλοί μας το χάρισαν αυτό. Το πρόσωπό μου πρέπει να είναι πιο λευκό και από το αχνόλευκο πρόσωπο της Ελλήνης. Μας αγάπησε ποτέ κανείς! Αν με κοιτάξει κανείς θα βρει το θάνατο. Ή θα φανιστεί από ευχαρίστηση. Μας αγάπησε ποτέ κανείς. Δεν βλέπετε το πρόσωπό μου. Δεν βλέπετε το φως που βγαίνει από μέσα. Τώρα είναι ο αδερφός εδώ. Και η αγάπη κυλάει πάνω μας σαν λάδι και μύρο. Η αγάπη είναι το παν. Ποιος μπορεί να ζει χωρίς αγάπη? Η αγάπη. Η αγάπη σκοτώνει. Αλλά κανείς δεν έχει φύγει από εδώ χωρίς να έχει γνωρίσει την αγάπη. Ηλέκτρα, πρέπει να σταθώ στον αδερφό μου. Ηλέκτρα! Μη μιλάς και χόρεψε. Όλοι πρέπει να έρθουν εδώ. Εγώ κουβαλάω το βάρος της ευτυχίας και χορεύω μπροστά σας. Όποιος είναι ευτυχισμένος όπως εμείς, ένα αρμόζει να κάνει.